Έφτασε η νέα σειρά smartphone που πρέπει οπωσδήποτε να δείτε. Φυσικά είναι η Oppo Reno 13, όπου έχουμε το Oppo Reno 13 5G, Oppo Reno 13 Pro 5G και Oppo Reno 13 FS. Και οι τρεις συσκευές διαθέτουν AI τεχνολογίες έτσι ώστε να σου κάνουν πιο εύκολη την εμπειρία τόσο στο παιχνίδι όσο και στη δουλειά, αλλά τόσο και στη λήψη των φωτογραφιών και την απεικόνηση, γιατί το AI εδώ πέρα είναι ενσωματωμένο παντού. Πάμε σε real time σενάριο. Είσαι με το Σοκράτη, ρε παιδάκι μου, και θέλεις να βγάλεις φωτογραφία παρέα και έρχεται από πίσω ο Γιαμάλ και θες να βγάλεις το Σοκράτη. Τι κάνεις? Έχεις AI eraser και βγάζεις το Σοκράτη. Τι πιο απλό. Λοιπόν, άκου να δεις τώρα τι παίζει. Αν κάνεις δικιά σου μία από τις τρεις συσκευές, παίρνεις δώρο 3 χρόνια εγγύησης, γιατί η Oppo εγγυάται ότι δεν πρόκειται να πάθουν τίποτα, γιατί αντέχουν, γιατί έχουν πολλές πιστοποιήσεις, όπως IP66, 68 και 69. Θα τα πούμε μετά αυτό τι κάνει κάθε μία. Και επίσης, αν πάρεις το Oppo Reno 13 FS 5G, παίρνεις και δώρο ακουστικά. Πάμε να τα ανοίξουμε. Όχι, γιατί παίζει και giveaway. Μείνε μέχρι το τέλος του βίντεο για να μάθεις περισσότερα. Τώρα πάμε να τα ανοίξουμε. Βλέπεις την πεταλούδα. Luminous Blue ή αλλιώς Bluminous. Αυτό να είναι ωραίο. Έτσι που είναι. Αυγά, σοκολάτα, αλουμινόχαρτο, κότατς, καλτσούνια. Τυροπτάκια. Φακός. Ωραίο. Δεν είναι ωραία τσαχπινιά αυτή? Oppo Reno 13 και Oppo Reno 13 Pro και οι δύο συσκευές διαθέτουν έναν μοναδικό σχεδιασμό και φυσικά τεχνολογικά χαρακτηριστικά έτσι ώστε να σου δίνουν μια πάρα πολύ καλή εμπειρία χρήσης. Στερεώθηκε η στρογγυλημένη άκρη. Ωραία, φίλε! Τραγωνιστή με τον κύκλο. Το τραγωνιστή με τον στρογγυλό. Αυτό είναι. Η βασική διαφορά που έχουν είναι στο μέγεθος. Οπότε το Oppo Reno 13 έχει Full HD Plus οθόνη AMOLED φυσικά, 6,59 ίντσες, ενώ το Oppo Reno 13 Pro έχει 6,83 ίντσες οθόνη, πάλι Full HD Plus AMOLED και ο ρυθμός ανανέωσης και των δύο είναι στα 120 Hz. Η φωτεινότητά τους είναι στα 1200 nits και τα δύο υποστηρίζουν HDR10+ για να μπορείς να βλέπεις τόσο τα φωτεινά όσο και τα σκοτεινά σημεία μιας σκηνής και να μην έχεις απολύτως κανένα πρόβλημα. Η οθόνη τους βέβαια είναι τόσο φωτεινή ώστε να μπορείς να τη βλέπεις άνετα ακόμα και στο δυνατό φως του ήλιου. Ενώ έχουν 1,07 δισεκατομμύρια χρώματα. Ακόμα μια διαφορά που έχει το Oppo Reno 13 Pro είναι το γεγονός ότι η οθόνη του έχει στρογγυλεμένες άκρες. Αυτό σημαίνει ότι είναι φοβερά κομμένη στο πλάι. Τι είναι? Φοβερά κομμένη στο πλάι. Καμπυλωτή. Αυτό είναι στρογγυλά. Εδώ πέρα έτσι κάνει μια πάρα πολύ ωραία καμπύλη. Συνδυάζεται πάρα πολύ ωραία με το μέταλλο, δεν κόβεται. Κατάλαβες, κάνει γκρουπ. Και κάτι τελευταίο για την οθόνη είναι Splash Touch. Δηλαδή, Σοκράτη, για σένα που βουτάς τα χέρια σου στο νερό και βγαίνεις με βρεγμένα χέρια, ναι, μπορεί και λειτουργεί ακόμα και με βρεγμένα χέρια. Ή ακόμα άμα είναι βρεγμένη η ίδια. Άρα τη βουτάς στο νερό, τη βγάζεις και μπορεί και λειτουργεί. Και οι δύο συσκευές έχουν τριπλό σύστημα καμερών στο πίσω μέρος με 50 MP την βασική κάμερα. Το Oppo Reno 13 Pro έχει 50 MP τηλεφακό με 3,5 οπτικό zoom και 116 μοίρες FOV τον υπερευρυγόνιο, δηλαδή field of view. Μπορεί να πιάνει μέχρι κάπου εδώ. Εδώ δεν είναι 116. Λίγο μεγαλύτερο. Τέλος πάντων είναι υπερευρυγόνιος με 116 μοίρες πεδίο όρασης. Με 116 μοίρες πεδίο όρασης. Και οι δύο συσκευές υποστηρίζουν 4K στα 60 fps. Επίσης, αν θες να πας σε πολύ zoom, υποστηρίζεται και 120x ψηφιακό zoom εδώ πέρα. Αλλά με τη βοήθεια του AI όλα καθαρίζουν και έτσι έχεις μια σχετικά καλή φωτογραφία, πολύ ζουμαρισμένη. Και οι δύο συσκευές στο εσωτερικό τους έχουν έναν MediaTek Dimensity 8350 επεξεργαστή στα 4 nm, πράγμα που σημαίνει ότι είναι πάρα πολύ ισχυρές, ενώ σε συνδυασμό με την έως και 12 GB RAM μνήμη, μπορεί να έχεις πολύ δυνατό multitasking και φυσικά πάρα πολύ καλή αποδοτικότητα χωρίς να κολλάς πουθενά, τόσο στην εργασία σου όσο και στο gaming. Και αφού μιλάμε για gaming, μπορεί να έχεις μια πάρα πολύ καλή gaming εμπειρία, αφού έχει και τη λειτουργία AI Link Boost 2. Εδώ πέρα λοιπόν υπάρχουν κεραίες. Έτσι όπως κατάσταση τη συσκευή, καλύπτει τις κεραίες, άρα δυσκολεύει τη συσκευή να λάβει το σήμα. Η AI και το Link Boost 2 καταλαβαίνει πού κρατάς τη συσκευή, ποιες κεραίες είναι καλυμμένες και σου επιλέγει τις ελεύθερες κεραίες έτσι ώστε να λάβουν το σήμα και να μην κόβεται. Και αφού μιλάμε για τα πιο δυνατά Reno που έχουν κατασκευαστεί ever, έχουμε και την πιο μεγάλη μπαταρία που έχουμε δει ever σε Reno. Οπότε το Oppo Reno 13 έχει 5600 mAh, ενώ το Oppo Reno 13 Pro έχει 5800 mAh μπαταρία.
Αυτό σημαίνει πρακτικά ότι θα σου κρατήσουν μια ολόκληρη μέρα χρήσης χωρίς να σου τελειώσει ποτέ η μπαταρία. Αν σου τελειώσει, υποστηρίζουν SuperVOOC φόρτιση στα 80W, που σημαίνει ότι μέσα σε 48 λεπτά top πάει στο 100%. Εκτός όμως από το Oppo Reno 13 και το Oppo Reno 13 Pro, έχουμε και το μικρότερο, οικονομικότερο αδερφάκι τους, το Oppo Reno 13 FS. Όπου εδώ πέρα έχουμε μια Full HD Plus AMOLED οθόνη στις 6,67 inches με ρυθμό ανανέωσης πάλι στα 120 Hz. Στο πίσω μέρος έχουμε τριπλό σύστημα καμερών με τη βασική κάμερα να είναι στα 50 MP, τον υπερευρυγόνιο στα 8 MP και τον μακροφακό στα 2 MP, ενώ στο μπροστινό μέρος έχει μια selfie κάμερα στα 32 MP για φανταστικές φωτογραφίες και βίντεο. Στο εσωτερικό του έχουμε έναν Qualcomm Cryo ή Cryo 6 Gen 1 επεξεργαστή στα 4 nm και 12 GB μνήμης RAM και 512 GB αποθηκευτικό χώρο. Καλά, άκουσες, 512 GB αποθηκευτικού χώρου. Δηλαδή αυτό δεν τελειώνει με τίποτα. Ούτε ο υπολογιστής μου δεν έχει 512 GB. Αλήθεια. Έχω εξωτερικό σκληρό να γεμίσει. Δηλαδή, πραγματικά τι backup θα κάνεις με αυτό το κινητό. Μπράβο, μπράβο. Μπορείς να το χρησιμοποιήσεις και σαν εξωτερικό σκληρό, άμα θέλεις. Η μπαταρία του είναι τεράστια, στα 5.800 mAh, που αυτό πρακτικά σημαίνει ότι θα σου κρατήσει πάνω από 2 μέρες συνεχούς χρήσης, όπως υποστηρίζει η Oppo, ενώ αν τελειώσει η μπαταρία, υποστηρίζει γρήγορη φόρτιση SuperVOOC στα 45W. Τσακ μπαμ. Γρήγορα. Πολύ εύκολα. Στο κομμάτι της ανθεκτικότητας, έχουμε και λέμε και οι τρεις συσκευές είναι ανθεκτικές σε νερό, σκόνη, υψηλές θερμοκρασίες και έχουν περάσει και τα πρότυπα του IP66, 68 και 69. Αυτό σημαίνει ότι μπορείς να το πετάξεις μέσα σε νερό, να λειτουργεί κανονικότατα, να το πιάσεις με βρεγμένα χέρια, να λειτουργεί κανονικότατα, να το βάλεις ακόμα μέσα και σε βραστό νερό και να συνεχίσει να λειτουργεί κανονικότατα. Μπορείς να το περάσεις από 40 κύματα κυριολεκτικά και να μην πάθει τίποτα. Αν είσαι στην παραλία, μπορείς να το αφήσεις στην τσάντα σου και να πας να βουτήξεις άνετα και να μην πάθει τίποτα. Είσαι σεφ, θέλεις να πας να κάνεις ράμεν, μα ανακατεύεις, hot pot, ανακατεύεις. Δεν παθαίνει τίποτα. Και οι τρεις συσκευές έχουν AI δυνατότητες και ξεκινάμε με την κάμερα, όπου εδώ πέρα έχουμε το AI Imaging, όπου μπορεί και αναγνωρίζει η κάμερα τις σκηνές που τραβάς φωτογραφία και στις κάνει ακόμα καλύτερες, έτσι ώστε να μπορούν να βγαίνουν καθαρές οι φωτογραφίες. Αν δεν είναι, έχεις κουνημένη φωτογραφία, μπορεί να στην κάνει ξεκουνημένη. Μπορεί να σου κάνει 4K Enhanced, να στην κάνει με μεγαλύτερη ποιότητα. Οπότε, αν έχεις παλιές φωτογραφίες και θες να τις ψηφιοποιήσεις, μπορεί και στο κάνει ακόμα καλύτερα γιατί προσθέτει έξτρα ποιότητα στη φωτογραφία. AI Live Photo. Τραβάς φωτογραφία και η φωτογραφία μπορεί να γίνει βιντεάκι, έτσι ώστε να ξέρεις να πιάσεις τη σωστή φωτογραφία, ή άμα δεν είναι φωτογραφία και θες να τραβήξεις βιντεάκι, γκιφάκι όπως το λες, στο κάνει. AI Clarity Enhance. Λειτουργία που μπορεί και σου προσθέτει έξτρα ποιότητα στις κακές φωτογραφίες. AI Unblur, που εδώ πέρα μπορεί και εστιάζει τις στολές φωτογραφίες που μπορεί να έχεις τραβήξει, κάνει πιο ζωντανά τα δέρματα και τις υφές των επιφανειών και γενικότερα σου βελτιώνει ακόμα καλύτερα τις φωτογραφίες που έχεις τραβήξει. Δηλαδή, είσαι σε ημίφος, τραβάς φωτογραφία και εκεί που τραβάς φωτογραφία δεν κρατάς σταθερά το χέρι σου και βγαίνει κουνημένη. Εδώ πέρα το AI Unblur φροντίζει να στην κάνει εστιασμένη και λίγο πιο σωστή. Ακόμα μια πολύ ενδιαφέρουσα λειτουργία είναι το AI Reflection Remover, όπου εδώ πέρα αν έχεις κάποιες επιφάνειες που έχουν αντανάκλαση, η τεχνητή νοημοσύνη αναλαμβάνει να την εξαλείψει τελείως, να την εξαφανίσει δηλαδή, ή ακόμα καλύτερα αν θες να τραβήξεις κάτι και έχεις ενδιάμεσα ένα γυαλί, τραβάς και μπορείς να βγάλεις την αντανάκλαση τη δικιά σου μέσα από το γυαλί και όλα αυτά τα πράγματα με το AI Remover. Και έχουμε και την καλύτερη λειτουργία ever, AI Studio, όπου εδώ πέρα η τεχνητή νοημοσύνη αναλαμβάνει να σε κάνει κόμικ, ζωγραφιά ή ό,τι άλλο θέλεις. Έχει πάρα πολλές λειτουργίες και πάρα πολλές επιλογές. Οπότε μπορείς να τραβήξεις μια φωτογραφία και μετά να τη φτιάξεις όπως θέλεις με τη βοήθεια της τεχνητής νοημοσύνης. Και πάμε να μιλήσουμε για το πιο χρωματιστό κομμάτι αυτών των τριών κινητών, που είναι το Color OS. Εδώ η Oppo έχει ακούσει τις ανάγκες των χρηστών και έχει προσαρμόσει όλο το UI σύμφωνα με αυτές. Οπότε έχουμε μινιμαλιστικό design και όλες οι εφαρμογές είναι στα χέρια σου, έτσι ώστε να είναι εύκολα προσβάσιμες και να λειτουργεί όλο το σύστημα όσο πιο ομαλά γίνεται. Επίσης,
Υποστηρίζεται 5 χρόνια ενημερώσεων Android και 6 χρόνια ενημερώσεων ασφαλείας. Αυτό σημαίνει πρακτικά ότι θα μπορείς να έχεις αυτές τις συσκευές για πολλά χρόνια από τη στιγμή που θα τις αγοράσεις. Επίσης έχει ενσωματωμένο το Google Gemini, όπου έχουμε το Circle to Search για να ψάχνεις ανά πάσα στιγμή ό,τι βλέπεις στην οθόνη απλά κυκλώνοντάς το, και όλες τις λειτουργίες του Google Gemini. Όπως για παράδειγμα, μπορείς να ρωτάς το Google Gemini και να σου απαντάει για τον καιρό, να κλείνεις τα ραντεβού σου, να κάνεις τις αναζητήσεις σου και γενικότερα ό,τι θέλεις να το ρωτάς και να σου απαντάει. Καλησπέρα, μπορείς να μου πεις τι καιρό θα έχει σήμερα? Ο καιρός σήμερα, Τρίτη, θα είναι χειμωνιάτικος, με αυξημένες νεφώσεις και τοπικές βροχές στα ανατολικά και βόρεια ηπειρωτικά, καθώς και στο Αιγαίο. Είμαι λιοντάρι, μπορείς να μου πεις τι προβλέψεις έχει το ζώδιό μου για αυτή τη βδομάδα? Αυτή την εβδομάδα, οι Λιόντες μπορεί να νιώσετε μια ανανεωμένη αίσθηση αυτοπεποίθησης και ενέργειας. Και αυτά ήταν τα νέα Oppo Reno 13, 13 Pro και 13 FS. Περάστε μια βόλτα από τα public να τα δείτε από κοντά και ακολουθήστε τα βήματα στην περιγραφή του βίντεο, γιατί ένας τυχερός μπορεί να κερδίσει αυτό εδώ το Oppo Reno 13 Pro 5G. Οπότε, τι περιμένεις, τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο. Bye bye!